Οικονομικών, κύριος Σταϊκούρας. Ελάτε, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Θέλω να ενημερώσω το Σώμα και τους συναδέλφους βουλευτές για μια ανακοίνωση που βγήκε πριν από λίγο. Κοινή ανακοίνωση, κοινή δήλωση των Υπουργείων Οικονομικών και του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων για την στήριξη, την οικονομική στήριξη στις περιοχές που εντάσσονται στο επίπεδο 4 αυξημένου κινδύνου στο χάρτη της υγειονομικής ασφάλειας και προστασίας από τη λίμωξη. Για να είναι εις γνώση και των συναδέλφων και της κοινωνίας τι ισχύει από σήμερα. Με αφορμή την περίπτωση της Κοζάνης χθες, για όλες τις περιοχές που είναι στο επίπεδο 4, που μπορεί να είναι δυνητικά στο επίπεδο 4 μελλοντικά. Πρώτον, για το χρονικό διάστημα κατά το οποίο ισχύει η κήρυξη της περιφερειακής ενότητας σε επίπεδο 4, οι εργαζόμενοι επιχειρήσεων εργοδοτών που εδρεύουν ή έχουν υποκατάστημα στην εν λόγω περιφερειακή ενότητα και πλήττονται σημαντικά σύμφωνα με την διευρυμένη λίστα ΚΑΔ του Απριλίου, το τονίζω, την διευρυμένη λίστα ΚΑΔ του Απριλίου, δύναται να τεθούν σε προσωρινή αναστολή σύμβασης εργασίας και είναι δικαιούχοι αποζημίωσης ειδικού σκοπού, αναλογικά για το διάστημα που ορίζεται κατ' ελάχιστον σε 14 ημέρες, υπολογιζόμενο ποσού 534 ευρώ. Για αυτό το χρονικό διάστημα καλύπτονται αναλογικά και οι πλήρεις ασφαλιστικές εισφορές, υπολογιζόμενες επί του ονομαστικού μισθού από τον κρατικό προϋπολογισμό. Για τις επιχειρήσεις που κλείνουν με εντολή δημόσιας αρχής, αναστέλλεται υποχρεωτικά η σύμβαση εργασίας των εργαζομένων και για όσο διάστημα ισχύει η αναστολή, οι απολύσεις είναι άκυρες. Οι επιχειρήσεις για ισόχρονο διάστημα μετά την άρση της αναστολής υποχρεούνται να διατηρήσουν τον ίδιο αριθμό εργαζομένων. Δεύτερον, για τους ελεύθερους επαγγελματίες, αυτοαπασχολούμενους και ιδιοκτήτες των επιχειρήσεων που απασχολούν έως 20 άτομα, που έχουν έδρα σε περιφερειακή ενότητα που εντάσσεται στο επίπεδο 4 και πλήττονται σημαντικά σύμφωνα με την διευρυμένη λίστα ΚΑΔ Απριλίου, συμπεριλαμβανομένων των επιστημονικών κλάδων, δίνεται αποζημίωση ειδικού σκοπού ύψους 534 ευρώ σε μηνιαία βάση. Σε περίπτωση που η διάρκεια παραμονής στο επίπεδο 4 της περιφερειακής ενότητας είναι 14 ημέρες ή λιγότερο, η αποζημίωση του μηνός ανέρχεται σε 300 ευρώ. Τρίτον, για τις επιχειρήσεις που έχουν έδρα σε περιφερειακή ενότητα που εντάσσονται στο επίπεδο 4 για τουλάχιστον 14 ημέρες και πλήττονται σημαντικά με την διευρυμένη λίστα ΚΑΔ Απριλίου, συμπεριλαμβανομένων επιστημονικών κλάδων, δίνεται δυνατότητα αναστολής της καταβολής του ΦΠΑ πληρωτέου τον εν λόγω μήνα μέχρι τις 30 Απριλίου 2021. Η εν λόγω φυλή θα αποπληρωθεί σε 12 δόσεις με μηνιαίο επιτόκιο ή 24 δόσεις με επιτόκιο 2,5% από τον Μάιο του 2021 και έπειτα. Τέταρτον, οι επιχειρήσεις που έχουν έδρα σε περιφερειακή ενότητα που εντάσσεται στο επίπεδο 4 για τουλάχιστον 14 ημέρες και πλήττονται σημαντικά σύμφωνα με την διευρυμένη λίστα ΚΑΔ Απριλίου, συμπεριλαμβανομένων επιστημονικών κλάδων, δικαιούνται υποχρεωτική μείωση ενοικίου κατά 40% στα επαγγελματικά τους ακίνητα. Το ίδιο ισχύει και για την κύρια και φοιτητική κατοικία των εργαζομένων που τίθενται σε αναστολή. Για τους εκδιοκτήτες που εκμισθώνουν ακίνητα σε επιχειρήσεις αυτές και τους ανωτέρους εργαζόμενους, συμψηφίζεται το 1 τρίτο της ζημίας με τις φορολογικές υποχρεώσεις. Πέμπτον, στην επιστρεπτέα προκαταβολή 4, που θα δοθεί τον μήνα Δεκέμβριο, για όλες τις επιχειρήσεις που έχουν έδρα σε περιφερειακή ενότητα που βρίσκονται από τον Αύγουστο. Και έπειτα, για τουλάχιστον 14 ημέρες στο επίπεδο 4, δεν επιστρέφεται το 50% της εν λόγω επιστρεπτέας προκαταβολής. Επιπλέον, για όλες τις επιχειρήσεις που έχουν έδρα σε περιφερειακή ενότητα που βρίσκεται από τον Αύγουστο και έπειτα, για τουλάχιστον 14 ημέρες στο επίπεδο 3 ή σε καθεστώς ειδικών περιοριστικών μέτρων, δεν επιστρέφεται το 30% της εν λόγω επιστρεπτέας προκαταβολής. Τέλος, έκτον, και θέλω να ευχαριστήσω την Ελληνική Ένωση Τραπεζών, μιλήσαμε χθες το βράδυ, συνεχίζεται η αναστολή πληρωμής δόσεων δανείων με βάση την διευρυμένη λίστα ΚΑΔ. Αυτή είναι η ενημέρωση που ήθελα να κάνω για, μετά από τις αποφάσεις, κυβερνητικές αποφάσεις τις χθεσινές, για όλες τις περιοχές που δυνητικά βρεθούν και εύχομαι να μην βρεθεί καμία άλλη περιοχή
στο επίπεδο 4 του αυξημένου κινδύνου. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ, για την τοποθέτησή σας.